Λόγια που καίνε την ψυχή από τον Αγιορείτη Γέροντα Παΐσιο. Ο Γέροντας Παΐσιος, ως το τέλος της ζωής του, δεχόταν δεκάδες ανθρώπους. Ήταν τόσες πολλές και καθημερινές οι επισκέψεις, γι' αυτό και υπήρχαν ειδικές σημάνσεις που επεσήμαναν τον δρόμο προς το κελί του, ώστε να μην ενοχλούνται και οι άλλοι μοναχοί. Και δεν ήταν μόνο οι επισκέψεις, ήταν και οι επιστολές τις οποίες ελάμβανε από τον κόσμο. Ο Γέροντας Παΐσιος τις διάβαζε και όπως έλεγε, του προκαλούσαν στεναχώρια, καθώς μάθαινε μόνο για διαζύγια και ασθένειες. Η ασκητική του ζωή υπήρξε έντονη και ξεκουραζόταν ελάχιστες ώρες. Μάλιστα, έφτιαχνε στα ποτά εικονάκια, τα οποία χάριζε στους επισκέπτες για ευλογία. Στο βιβλίο «Ο Γέρον Παΐσιος, εκδόσεις του Αγίου Όρους» του 1994, έχουν καταγραφεί συγκλονιστικές μαρτυρίες προσκυνητών που συνομίλησαν με τον Γέροντα. «Γέροντα, η πατρίδα μας περιβάλλεται από εχθρούς και όλοι οι μεγάλοι, Αμερικάνοι και Ευρωπαίοι, βοηθούν αυτούς και κυρίως τους Τούρκους». Οι Τούρκοι, απέντησε, τα κόλληβα το έχουν στο ζωνάρι τους, δηλαδή το τέλος τους είναι κοντά. Θα πάθουν μεγάλο κακό, θα γίνει σύγκρουση στο Αιγαίο. Εμείς δεν θα πάθουμε μεγάλο κακό. Τότε θα επέμβει από πάνω ο Ρώσος και θα γίνει όπως τα λέει η προφητεία του Αγίου Κοσμά. Οι μεγάλοι θα φροντίσουν. Την Κωνσταντινούπολη οι Έλληνες πρέπει να τη φυλάξουν. Και έτσι ο Θεός θα τη χαρίσει σε εμάς. Θα μας βοηθήσει ο Θεός, γιατί είμαστε Ορθόδοξοι. Γέροντα, του είπα πάλι, τι χριστιανοί είμαστε. Ξέρεις έξω πώς αμαρτωλάζουν οι Έλληνες. Μέρα νύχτα διασκεδάζουν και κυλιούνται στην αμαρτία. Πώς θα μας βοηθήσει ο Θεός να πάρουμε την πόλη? Και με το απλό σοφό του ύφος μου είπε, υπάρχει μαγιά και αυτή η μαγιά κρατάει την Εκκλησία και την Ελλάδα. Για αυτή τη μαγιά ο Κύριος θα κάνει ό,τι κάνει. Τελευταία τον ρωτώ, Γέροντα, άρα για εμείς θα τα δούμε αυτά? Τότε ο Γέροντας, κοιτώντας προς την πλαγιά, που μια μεγάλη ομάδα προσκυνητών κατηφόριζε, μας είπε, άντε τώρα, στο καλό, πολλά σας είπα για σήμερα. Ακολουθεί η μαρτυρία του Χαραλαμπίδη Χαράλαμπου, ιατρού από την Καβάλα. Γέροντα, πώς βλέπετε τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας? Καλό θα βγει για την Ελλάδα. Τι γίνεται με το μουσουλμανικό τόξο? Υπάρχει κίνδυνος για εμάς? Καλό και από αυτό θα βγει. Επειδή προβληματίστηκα και δεν κατάλαβα το νόημα των λόγων του, μου εξήγησε στη συνέχεια ότι ο διάβολος επιθυμεί την καταστροφή του ανθρώπου. Πάντα όμως ο Θεός δεν επιτρέπει να γίνει έτσι όπως το θέλει ο διάβολος. Αλλά τι κάνει? Παραχωρεί στο διάβολο το δικαίωμα να κάνει κακό μέχρι σε ενός σημείου, γιατί από το κακό αυτό θα προκύψει κάτι καλό. Είπε πως ό,τι έπαθε το Ιράκ, το ίδιο θα πάθει και η Τουρκία. Από μια συμμαχική δύναμη και κυρίως από τους Αμερικανούς. Θα χάσει ακόμη και τους πατροπαράδοτους φίλους της, τους Γερμανούς. Είπε επίσης ότι στην Ιταλία θα παρουσιαστεί ένας νέος Μουσολίνι, στη Γερμανία ένας νέος Χίτλερ και η ΕΟΚ, τώρα Ευρωπαϊκή Ένωση, θα διαλυθεί. Η ΕΟΚ, είπε, δεν έχει καμία σχέση με την Αμερική. Η Αμερική μοιάζει με έναν αργαλιό που αφομοιώνει όλα τα κουρέλια, ενώ στην ΕΟΚ υπάρχουν αντιτιθέμενα και διαπλεκόμενα συμφέροντα. Πήγατε, Γέροντα, στην Τουρκία? Τον ρώτησα. Ναι, πήγα. Ο πατέρας μου πολέμησε τους Τσέτες. Άρα, Γέροντα, θα ξαναπάμε πίσω? Μετά την ερώτησή μου αυτή, ο Γέροντας πήγε αμέσως μέσα στο κελί του και έφερε ένα μικρό τετραδιάκι, γραμμένο στα φαρασιώτικα ή στα τουρκικά, δεν μπορούσα να καταλάβω. Το τετραδιάκι αυτό περιλάμβανε προφητείες του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκη από το 1901 έως το 1923. Το τετραδιάκι αυτό περιλάμβανε όλα τα γεγονότα που συνέβησαν την εποχή εκείνη, καθώς και προφητείες μελλοντικές. Ο Γέροντας μου έδειξε τι έγραφε για το 1922. Φέτος η πατρίδα μας θα χαθεί και θα μας διώξουν, αλλά θα πάμε και πάλι. Μία προφητεία η οποία επιβεβαιώθηκε. Βλέπω τι μας περιμένει, γι' αυτό πονάω. Περνούν τα χρόνια και τι δύσκολα χρόνια. Δεν τελείωσαν τα θέματα, βράζει το καζάνι. Αν δεν είναι λίγο δυναμωμένος κανείς, πώς θα μπορέσει να αντιμετωπίσει μια δύσκολη κατάσταση? Ο Θεός δεν έκανε νεπρόκοπους ανθρώπους. Πρέπει να καλλιεργήσουμε το φιλότιμο. Αλήθεια, Θεός φυλάξει, αν γίνει ένα τράνταγμα, πώς θα σταθούν όρθιοι? Πριν από τον πόλεμο του 40 στην Κόνιτσα, εκεί που είχα το μαραγκούδικο, ήταν η αγορά και έφερναν οι χωρικοί καλαμπόκι, στάρι κτλ. Μερικοί πλούσιοι, αυτοί δηλαδή που έπαιρναν κάποιους τόκους από τις τράπεζες, όταν πήγαιναν οι καημένοι οι χωρικοί το καλαμπόκι στην αγορά για να το πουλήσουν, αυτοί το κλωτσούσαν με το πόδι και ρωτούσαν πόσο έχει. Όταν ήρθε ο πόλεμος και αναγκάστηκαν να τα πουλήσουν όλα, καλημέρα, έλεγε ο ένας. Έχεις καλαμπόκι, ρώτησε ο άλλος. Γι' αυτό τώρα να ευχαριστείτε το Θεό για όλα.
Κοιτάξτε να δορθείτε, σφιχτείτε λιγάκι. Βλέπω ότι μας περιμένει, γι' αυτό πονάω. Μην αφήνετε τον εαυτό σας χαλαρό. Ξέρετε τι τραβάνε αλλού οι χριστιανοί? Στη Ρωσία, μέσα στα κάτεργα. Τι δυσκολίες. Πού πνευματικά βιβλία? Αφήστε την Αλβανία. Δυστυχία. Δεν έχουν να φάνε. Ούτε εκκλησίες άφησαν, ούτε μοναστήρια. Τα ονόματά τους τα άλλαξαν κι αυτά, γιατί δεν ήθελαν να ακούγονται χριστιανικά ονόματα. Και στην Αμερική ακόμη οι Ορθόδοξοι είναι λίγοι, σκορπισμένοι σε διάφορα μέρη. Και ξέρετε τι τραβάνε? Να μην υπάρχει Ορθόδοξη κοινότητα, να πηγαίνουν με το τρένο ώρες μακριά για να εκκλησιαστούν, να έρχονται στο Άγιον Όρος να συμβουλευτούν για ένα θέμα. Είναι μεγάλη ευχαριστία αυτό το χαλαρό πνεύμα που υπάρχει στην Ελλάδα. Πόσους Άγιους θα παρουσιάσει ο Θεός στα κράτη όπου υπήρχε κομμουνισμός? Μάρτυρες. Εκείνοι είχαν αποφασίσει το θάνατο. Είχαν μεγάλες θέσεις και δεν συμφωνούσαν με τους νόμους όταν ήταν αντίθετοι με τον νόμο του Θεού. «Δεν συμφωνώ, σκοτώστε με, κλείστε με φυλακή», έλεγαν, για να μην παρασυρθούν και οι άλλοι. Εδώ πολλοί, χωρίς να ζορίζονται, δείχνουν τέτοια διαφορία. Λίγο αν περνούσαν μια δυσκολία, ένα πόλεμο ή δύσκολα χρόνια, θα ήταν διαφορετικά. Γιατί τώρα είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Είναι, πώς να το πει κανείς, σαν ένας να έρχεται από την Αυστραλία με το αεροπλάνο την άνοιξη στην Ελλάδα και να φεύγει από εδώ το φθινόπωρο για την Αυστραλία. Οπότε φτάνει εκεί πάλι άνοιξη. Από άνοιξη σε άνοιξη. Και χειμώνα δεν βλέπει. Δεν ξέρει ούτε τι γίνεται το χειμώνα, ούτε από κακοκαιρίες, ούτε τίποτε. Γέροντα, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο αδιάφορο? Να του βάλουμε την καλή ανησυχία, να τον προβληματίσουμε, για να θελήσει ο ίδιος να βοηθηθεί. Με το ζόρι δεν γίνεται. Πρέπει να διψάει ο άλλος, για να του δώσεις να πιει νερό. Δώσε σε έναν που δεν έχει όρεξη να φάει με το ζόρι. Θα το κάνει μετό. Όταν ο άλλος δεν θέλει, δεν μπορώ να του στερήσω την ελευθερία, το αυτεξούσιο. Γέροντα, πώς θα βοηθηθούν οι άνθρωποι με τόσα που γίνεται στον κόσμο? Εκείνος που θέλει να βοηθηθεί, βοηθιέται με τυποτένια πράγματα. Για παράδειγμα, κουνιέται ένα κανδύλι ή κουνιέται ο ίδιος ολόκληρος με ένα σεισμό και συνέρχεται. Όσοι δεν πιστεύουν, γίνονται χειρότερο όταν ακούν ότι θα γίνει πόλεμος ή κάποια καταστροφή. Δώσ' του, σου λέει, να γλεντήσουμε, γιατί χάνουμε τη ζωή. Οπότε το ρίχνουν τελείως έξω. Άλλοτε, ακόμη και οι αδιάφοροι, όταν άκουγαν λόγου χάρη ότι θα γίνει πόλεμος, συνέρχονταν και άλλαζαν ζωή. Τώρα είναι πολύ λίγοι αυτοί. Παλιά το έθνος μας ζούσε πνευματικά. Γι' αυτό και ο Θεός το ευλογούσε, και οι Άγιοι μας βοηθούσαν με θαυμαστό τρόπο, και νικούσαμε τους εχθρούς μας, οι οποίοι πάντοτε ήταν περισσότεροι από εμάς. Σήμερα λέμε πως είμαστε Ορθόδοξοι, αλλά δυστυχώς συχνά μόνο το όνομα Ορθόδοξος έχουμε και όχι ζωή Ορθόδοξη.